Τι λέτε για ένα βίντεο γεμάτο αστερόσκονη, γεμάτο πέρλες, στρας, φτερά, γκλίτερ, σπάρκλ τσαντάκια και όλα αυτά? Καλησπέρα Handy Brand Girls, και σήμερα θα δούμε αυτό το ωραίο φάκελο που ξέρω έχει κάψει καρδιές. Τα νυχάκια βαφτήκανε για χάρη του. Το φορεματάκι φορέθηκε για χάρη του και εγώ θα τα κάνω όλα σήμερα για χάρη του. Θα πλέξουμε λοιπόν μαζί και το πιο σημαντικό δεν είναι μόνο αυτές οι ωραίες τρελές πέτρες που έχουμε προμηθευτεί για εσάς, είναι όμως και πώς θα φτιάξουμε αυτή την ωραία γλώσσα εδώ για να το δούμε μαζί βήμα-βήμα. Πάμε όμως να δούμε τι ωραία πράγματα μπορείτε να βάλετε σε ένα απλό φάκελο που κρατάμε στις γιορτές μας, όλοι πιο χαρούμενοι, που φοράμε ένα ωραίο, πιο καλό φόρεμα, που θέλουμε λίγο έτσι να είναι πιο γκλίτερ και το τσαντάκι που θα κρατάμε εκείνες τις μέρες. Το ιδανικότερο νήμα για όλα αυτά που συζητάμε είναι εδώ το Prada Silk. Είναι μεταλλώνυμα με μετάξι, ένα μαγευτικό νήμα, να το πιάσεις, να το χαϊδέψεις και να μην θέλεις να το αφήσεις. Να το πλέξεις και να κάνεις την πιο φανταστική, χριστουγεννιάτικη, γιορτινή τσαντάρα που έχει υπάρξει. Λοιπόν, πάμε λίγο να σας δείξω αυτά τα όμορφα, ωραία εδώ στρασάτα που εμείς έχουμε επιλέξει για σας. Θα τα δείξω λίγο στο χέρι μου, δείτε το λίγο. Έχει εδώ στην άκρη θυλάκια που μπορούν να ραφτούν. Κάποια έχουν ποδαράκια, βλέπετε? Είναι σαν τα μπελίτσα. Δεν είναι μόνο σε αυτή τη μορφή το ταφ, υπάρχει και το τριγωνάκι, όπως είναι αυτό εδώ, σε νίκελ, αλλά είναι χρυσά. Δείτε τα λίγο, ψάξτε τα λίγο κάτω στο link, θα δείτε πολύ ωραία πράγματα. Και φυσικά δεν λείπει ποτέ η πέρλα από το κομμάτι της Handy Brand. Εδώ. Πάμε να σας το δείξω λιγάκι και σε αυτό που θα πλέξουμε. Θέλω να τα δείτε πάνω. Δείτε λιγάκι τι μπορούμε να βάλουμε. Σε αυτήν εδώ την τσάντα έχουμε βάλει τις πράσινες ημιπολίτιμες πέτρες και δείτε τι όμορφο. Είναι ένα ταφ φτιαγμένο ωραία που το έχουμε ράψει έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Μπορεί να το βάλετε και αλλιώς αν θέλετε εσείς. Δείτε τώρα εδώ, δείτε τι όμορφο που δείχνει η πεταλούδα σε ένα μικρό φάκελο. Δείτε η καρδιά με τις πέρλες. Εντάξει, είναι το κάτι άλλο, είναι το κάτι άλλο. Δείτε αυτή την ομορφιά που μπορεί να δείξει ωραία. Δείτε αυτό που έχουμε βάλει και εκεί, που το βάλαμε έτσι νομίζω, ναι, με αυτόν τον τρόπο. Θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει αυτό το τρίγωνο, το βλέπετε? Και να σας πω και μια άλλη ωραία ιδέα. Εγώ σε αυτό εδώ το τσαντάκι που θα σας ολοκληρώσω σε λίγο και θα το δούμε μαζί, θα βάζα και φτερό. Το απλό φτερό της Handy Brand, το πιο minimal όπως το λέμε, γιατί έχουμε και άλλο είδος φτερό που θα σας δείξω μετά πώς θα μπει. Κοιτάξτε πόσο ίδιο χρώμα είναι. Φανταστείτε να έχω βάλει. Πω, μπορώ να σας λέω πάρα πολλά. Φανταστείτε αυτό μαζί με αυτό και το νήμα που βλέπετε. Τα έχουμε συνδυάσει όλα τέλεια για σας. Πάμε λοιπόν. Silky Prada νήμα. Πολύτιμες αυτές εδώ πετρούλες ή μη πολύτιμες, στρασάτα, γκλίτερ, σπάρκλ, όλα αυτά τα όμορφα για να μας φτιάξουν τη διάθεση. Αγόρια μου, τα έβαλα σωστά? Τα έβαλα ας πούμε. Λοιπόν, τα κρατάω στην άκρη τώρα και πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε αυτόν τον ωραίο φάκελο που δεν σας έχω δείξει και κάτι άλλο. Δείτε λίγο, θα μάθουμε και πώς κάνουμε διαφορετικά πλαϊνά. Βλέπετε που είναι λίγο σαν οβάλ, αλλά διαφορετικά. Έλα να τον ανοίξω λίγο να το δείτε κιόλας. Δείτε λιγάκι τι όμορφος που είναι. Δείτε λίγο. Δείτε μια ομορφιά ρε κορίτσια. Με ένα απλό μαγνητάκι, ένα νήμα 300 γραμμάρια και έχουμε κάνει αυτή την ομορφιά. Αν θέλετε βάλτε το και λυσίδα. Εμένα μου άρεσε να την κάνω τελείως φάκελο. Ποσέτ, έτσι να το βλέπω. Να το χαίρομαι, να το χουφτώνω, να το πιάσω στα χέρια μου. Και να πάμε εμείς να προχωρήσουμε στα υλικά μας. Τι θα χρειαστούμε κορίτσια μου όμορφα? Ένα νήμα Silky Prada με μεταλλώνυμα. Εδώ έχω διαλέξει το ταμπάτο ζεστό με χρυσό μεταλλώνυμα. Μία ωραία καρφίτσα εγώ διάλεξα, ή θα βάλω την πεταλούδα ή την καρδούλα. Σίγουρα πιστεύω ότι θα βάλω και από το φτερό μας. Θα το ακουπήσω από εδώ. Βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Handy Brand. Θα βάλω μία αδιάβροχη και αλυστερή λίγο φόδρα. Θα σας δείξω και ένα κολπάκι μετά, λογικά με τις τσαντούλες στο σήμα. Θα βάλω το καφέ, μπορώ να βάλω και το μαύρο. Θα σας το δείξω γιατί το λέω. Θα χρειαστούμε λοιπόν λίγη φόδρα, λίγο καμβά για το μέσα κομμάτι της τσάντας. Εννοείται μια μεζούρα, τα ραπτικά μας, ένα βελονάκι, τη βελόνα μπετονιά. Τα ξέρουμε τώρα όλα αυτά. Ένα ωραίο ψελιδάκι. Αυτά κορίτσια μου. Πάμε λοιπόν να τα αφήσω στην άκρη
Και πάμε να ξεκινήσουμε γιατί ανυπομονώ. Ανυπομονώ να σας το δείξω αυτό το τσαντάκι. Ανυπομονώ να το φτιάξετε αυτό το τσαντάκι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη όταν μιλάω για το πώς θα περάσετε τα Χριστούγεννά σας. Ανοίγω το βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Hattie Brand. Αυτό το πράσινο το ωραίο που είναι ιδανικό ειδικά για τα νήματα με μεταλλώνυμα κορίτσια, μόνο εργονομικό. Ακούστε με. Λοιπόν, θα χρειαστεί να ξεκινήσουμε 38 γαϊτανάκια συν 1. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 25, 35, 36, 37, 38, συν 1 ακόμα γαϊτανάκι στον αέρα. 38 συν 1 λοιπόν. Η πρώτη μας σειρά για να μας βγει η πλέξη μας είναι μία σειρά όλο με άριχτα. Από ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι. Η πρώτη μας σειρά λοιπόν είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι βάσης που έχουμε εδώ. Ελάτε να κάνουμε και τα δύο τελευταία άριχτα της πρώτης αυτής σειράς της πλέξης. Εδώ. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να δούμε αυτή την όμορφη και απλή πλέξη. Λοιπόν, εδώ είναι το πρώτο μας θυλάκι. Μπαίνουμε στο πρώτο μας θυλάκι, παίρνουμε νήμα και το κρατάμε στο βελονάκι. Πάμε στο επόμενο θυλάκι, εδώ, παίρνουμε νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου τώρα, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Λοιπόν, προσέχτε με τώρα. Ξαναμπαίνω στο ίδιο θυλάκι που ήδη έπλεξα. Το δεύτερο. Παίρνω νήμα. Το κρατάω στο βελονάκι μου. Πάω στο επόμενο θυλάκι εδώ. Παίρνω νήμα. 3 στο βελονάκι μου όπως βλέπετε. Παίρνω νήμα και κλείνω. Πάμε να το δούμε ξανά. Εδώ είναι το θυλάκι που μόλις έπλεξα. Μπαίνω ξανά στο ίδιο θυλάκι. Εδώ. Παίρνω νήμα. Το κρατάω στο βελονάκι μου. Μπαίνω στο επόμενο θυλάκι εδώ. Παίρνω νήμα. Έχω 3 στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Πάμε να το ξαναδούμε. Εδώ είναι το θυλάκι που μόλις έπλεξα, μπαίνω ξανά στο ίδιο. Παίρνω νήμα, το κρατάω. Πάω στο καινούριο εδώ θυλάκι, εδώ. Παίρνω νήμα. 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Μπαίνουμε στο τελευταίο μας εδώ θυλάκι, παίρνω πάλι νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου,
παίρνω νήμα και τα κλείνω. Προσέχτε με τώρα. Σε κάθε σειρά που κάνουμε τη συγκεκριμένη πλέξη που είδατε, στο τέλος θα κάνουμε στο ίδιο εδώ τελευταίο θυλάκι ένα άριχτο. Κανονικό. Αυτό γίνεται κιόλας γιατί αλλιώς θα φάμε ένα θυλάκι, ένα stitch που λέμε. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Η επόμενη σειρά μας είναι μία σειρά με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και επαναλαμβάνουμε μέχρι να φτάσουμε 36 εκατοστά, μία σειρά άριχτο, μία την πλέξη. Μία σειρά άριχτο, μία την πλέξη. Μέχρι τα 36 εκατοστά, κορίτσια μου. Λίγο πριν κάνουμε δηλαδή τη γλώσσα που έχει μπροστά ο φάκελος. Μία σειρά λοιπόν με άριχτα, κανονικά μπαίνουμε, πιάνουμε όλο το φυλάκι και ολοκληρώνουμε και τη σειρά με τα άριχτα για να ξανακάνουμε πάλι την πλέξη. Εναλλάξει λοιπόν αυτές οι δύο σειρές. Θα σας έλεγα να το τελειώσετε το πλεκτό σας μέχρι τα 36 εκατοστά με τη σειρά με τα άριχτα. Είναι έτσι πιο όμορφα. Λοιπόν, βλέπετε, αυτό θα μου συνεχίσετε. Αυτή ήταν η πλέξη που επιλέξαμε εδώ. Δεν την έχουμε ονομάσει. Αλλά γράψτε μου και κανένα ονοματάκι από κάτω που θα σας άρεσε να την πούμε. Ναι, πάμε να σας δείξω τώρα λιγάκι κάτι στο έτοιμο κομμάτι. Έχω δύο έτοιμα κομμάτια, αλλά θα σας τα δείξω πρώτα στο έτοιμο. Εδώ φυσικά έχει ακόμα και το άριχτο το περιμετρικό. Αυτή τη στιγμή θα πλέξετε 36 εκατοστά μέχρι σε αυτό εδώ το σημείο, βλέπετε, και θα στερεώσουμε το νήμα μας για να ξεκινήσουμε με αυτά, μετά αυτή την ιδιαίτερη γλώσσα στο πλεκτό που δεν μοιάζει με καμία, είναι λίγο διαφορετική. Και εμάς μας πέδεψε λίγο, να σας πω την αλήθεια. Το είχα φανταστεί να βγει ακριβώς αυτό το πράγμα, να έχει αυτό το οβάλ μπροστά και να είναι πανέμορφη. Λοιπόν, εγώ τι έκανα τώρα. Σας έχω πλέξει ένα κομμάτι και ας πούμε όλοι μαζί ας θεωρήσουμε ότι είναι το τέλος του πλεκτού μου. Δηλαδή είναι σε αυτό εδώ το κομμάτι και πάνω σε αυτό εγώ θα σας δείξω τη γλώσσα. Εντάξει, εδώ λοιπόν. Μόλις ολοκληρώσετε λοιπόν τους 36 πόντους, είναι 25 επί 36 να θυμάστε, σας τα λέω σε εκατοστά για να μπορούμε να το κάνουμε εύκολα και με άλλο νήμα. Αυτό θέλω να πετύχω τώρα μαζί σας. Εδώ λοιπόν που έχω φτάσει στο τέλος, τι θα κάνω. Θα κόψω το νήμα και θα το στερεώσω. Δεν θα κάνουμε απευθείας τη γλώσσα. Είναι ένα μικρό κολπάκι και θα δείτε πόσο όμορφη θα βγει. Το βγάζω το νήμα μου από εδώ, στερεώνω με τη βελόνα μπετονιά μου που την έχω εδώ, την έχω εδώ. Μπορεί να πάρετε τη μικρή, μπορεί να πάρετε τη μεγάλη βελόνα μπετονιά, όποια σας βολεύει. Λοιπόν, θα μου το στερεώσετε ωραία, λίγο καλύτερα και από μένα. Το πλεκτό σας θα είναι και μακρύ, 36 πόντους, μην το ξεχνάτε. Κόβω και το κάτω να μην μας ενοχλεί. Και πάμε τώρα να σας ξεκινήσω τη γλώσσα μας. Και πάμε τώρα βήμα-βήμα να δούμε πώς θα φτιάξουμε αυτές τις 5 σειρές που είναι η γλώσσα που έχει μπροστά το τσαντάκι μας. Λοιπόν, είχαμε βάλει 38 θυλάκια και ξεκινήσαμε. Τι θα μου κάνετε? Μάρκερ, θα τα χρειαστούμε. Θα μου μετρήσετε 7 θυλάκια, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εδώ στο 7ο θα μου βάλετε το μάρκερ. Θα πάτε και από την άλλη και θα μου μετρήσετε 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Πάλι στο 7ο θα μου βάλετε το άλλο μάρκερ. Είχαμε 38 και έχουμε 7 και 7, 14, άρα 38 μείον 14, 24 νομίζω, σωστά, 24. Σημαίνει λοιπόν ότι όλη η γλώσσα και το πλέξιμο που θα κάνουμε από εδώ και πάνω είναι στα 24 φυλάκια που έχουμε ανάμεσα στα μάρκερ. Όχι αυτό που είναι το μάρκερ, το επόμενο από το μάρκερ. Εδώ, μέχρι εδώ, είναι 24. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να δούμε τι θα φτιάξουμε. Παίρνουμε το νήμα μας, είναι η καλή μας, εσείς θα βλέπετε την καλή για να ξεκινήσετε την πρώτη σας σειρά. Αυτό θα θυμάστε. Αυτή είναι η καλή και αυτή είναι η ανάποδη. Ψάξτε το λίγο. Η πλέξη είναι απλή και μπορεί να μπερδευτείτε. Πάντως έχει καλή. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ στο θυλάκι, το 8ο ας το πούμε. Βάζουμε το νήμα μας.
Όπως πάντα όταν ξεκινάμε κάνουμε ένα βουβό. Και πάμε τώρα να κάνουμε την πλέξη μας. Λοιπόν, μέσα στο ίδιο αυτό θυλάκι μπαίνουμε, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε, παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε στο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, έχουμε πάλι 3 στο βελονάκι μας και κλείνουμε. Θα κάνουμε δηλαδή την πλέξη μας. Μην ξεχνάτε τα 36 εκατοστά μήκος που έχουμε φτιάξει μέχρι τώρα το πλεκτό μας, εδώ, για να το καταλάβετε, πριν ξεκινήσει η γλώσσα, έχουμε πει τελειώσαμε με σειρά άρεκτο. Ναι, πάμε λοιπόν. Κάνουμε λοιπόν 24 σε 24 θυλάκια την πλέξη που μόλις έχουμε μάθει. Μπαίνω πάλι εδώ, 3 στο βελονάκι μου και κλείνω. Επαναλαμβάνουμε λοιπόν και είναι η σειρά για την πλέξη. Μπαίνουμε στο ίδιο θυλάκι που μόλις πλέξαμε, πάμε στο επόμενο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, έχουμε 3 στο βελονάκι, παίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε. Προχωράμε έτσι λοιπόν μέχρι να καλύψουμε τα 24 θυλάκια. Λοιπόν, αυτή τη σειρά θα την ολοκληρώσουμε όπως και τις προηγούμενες. Λοιπόν, εδώ στο τελευταίο, όπως είχαμε κάνει και στις προηγούμενες σειρές, θα την ολοκληρώσουμε με ένα άρεκτο, για να μην φάμε, είπαμε, το τελευταίο θυλάκι. Λοιπόν, τελείωσε λοιπόν η πρώτη σειρά της γλώσσας μας και πάμε τώρα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ξεκινάμε για 4 σειρές να κάνουμε τις μειώσεις. Πάμε να δούμε τώρα. Λοιπόν, κανονικά σε αυτή τη σειρά είναι τα άρρηκτα και αυτά θα πλέξουμε τώρα. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Θα μου αφήσετε το πρώτο και δεν θα το πλέξετε το θυλάκι. Πρώτη μείωση λοιπόν. Μπαίνω στο δεύτερο θυλάκι και εδώ θα δημιουργήσω τη δεύτερη μείωση πια. Θα πάρω νήμα, θα το κρατήσω στο βελονάκι, θα πάω στο τρίτο πια θυλάκι, πάρω νήμα, 3 και θα τα κλείσω όλα μαζί. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε κάνει 2 μειώσεις στη δεύτερη σειρά της γλώσσας. Συνεχίζουμε με ένα άρρηκτο σε κάθε θυλάκι. Μέχρι πριν τα 4 τελευταία θυλάκια που θα συναντήσουμε μπροστά μας. Θα κάνουμε από ένα άρρηκτο λοιπόν και θα αφήσουμε τα τελευταία 4 θυλάκια από τα 24. Λοιπόν, για να δούμε, έχουμε αφήσει 4, είναι 1, 2, 3, 4, έχω άλλο ένα θυλάκι εδώ το πέμπτο, βλέπετε από το τέλος, 1, 2, 3, 4, κάνω εδώ λοιπόν ακόμα ένα άρρηκτο, έχω τα 4 θυλάκια και προσέχετε με τι θα κάνω τώρα. Ξεκινάω με την πρώτη μείωση αντίστροφα από ό,τι ξεκίνησα στην αρχή.
Μπαίνω στο πρώτο θυλάκι λοιπόν για να κάνω την πρώτη μείωση. Παίρνω νήμα, το κρατάω. Μπαίνω στο επόμενο. Παίρνω νήμα, το κρατάω και τα κλείνω όλα μαζί. Δημιούργησα έτσι την πρώτη μείωση. Στο επόμενο τώρα. Αφήνω άπλεκο το επόμενο θυλάκι εδώ. Αυτό εδώ το αφήνω άπλεκο και πάω στο τελευταίο. Και ολοκληρώνω αυτή τη σειρά με ένα βουβό. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την τρίτη σειρά για το γλωσσάκι μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και το θυμάστε, είναι η σειρά που πρέπει να κάνουμε την πλέξη πάλι. Πάμε ένα λάξ, αλλά και μειώσεις μαζί. Θες να σας το κρατήσω όσο πιο χαλαρά γίνεται για να το δείτε. Λοιπόν, επαναλαμβάνουμε σχεδόν τον ίδιο τρόπο που κάναμε μειώσεις στην πρώτη σειρά που κάναμε την πλέξη μας. Λοιπόν, αφήνουμε το πρώτο θυλάκι εδώ, κοριτσιά, το πρώτο δεν το πλέκουμε καθόλου και πάμε να κάνουμε εδώ κατευθείαν την πλέξη μας ή και μείωση, όπως θέλετε πείτε το. Αφήνουμε ένα θυλάκι άπλεκο. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα τρία μαζί. Συνεχίζω την πλέξη μου κανονικά. Μπαίνω στο ίδιο θυλάκι που μόλις έπλεξα, κρατάω το νήμα στο βελονάκι, ξαναμπαίνω στο επόμενο θυλάκι, έχω τρία, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα τρία μαζί. Εδώ, στο ίδιο θυλάκι που μόλις έπλεξα, στο επόμενο θυλάκι ξαναμπαίνω, τρία, τα κλείνω όλα μαζί. Προχωράμε με τον ίδιο τρόπο μέχρι να φτάσουμε στο προτελευταίο θυλάκι. Τα κλείνω μαζί και κάνω ένα βουβό στο τέλος για να ολοκληρώσω και αυτή τη σειρά. Πάει και η τρίτη σειρά. Πάμε στη τέταρτη τώρα σειρά με μειώσεις για το γλωσσάκι μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και είναι η σειρά που κάνουμε τα άρρηκτα. Και πάμε τώρα να δούμε πάλι τις μειώσεις πώς γίνονται στο άρρηκτο. Λοιπόν, αφήνουμε ένα θυλάκι, το πρώτο, εδώ, βλέπετε. Πάμε στο δεύτερο. Αυτό το πρώτο δεν θα πλεχτεί. Πάμε στο δεύτερο. Και εδώ θα κάνουμε τη δεύτερη μείωση. Παίρνω νήμα, το κρατάω, πάω στο τρίτο μου θυλάκι. Παίρνω νήμα. Τα κλείνω όλα μαζί. Και προχωράω με άρρηκτα μέχρι πριν τα 4 τελευταία θυλάκια της σειράς μου. Ένα άρρηκτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι, 2 μειώσεις στην αρχή, μία που πηδάμε το ένα και μία με το γνωστό τρόπο που σας έδειξα, από ένα άρρηκτο μετά μέχρι και πριν τα 4 τελευταία θυλάκια της σειράς. Για να μετρήσω, 1, 2, 3, 4. Τα φτάσα τα 4. Βλέπετε? 1, 2, 3, 4. Πάμε πάλι να δούμε. Μείωση πάλι εδώ. Μπαίνω στο πρώτο θυλάκι. Κρατάω το νήμα μου ξανά. Μπαίνω στο επόμενο θυλάκι. Παίρνω νήμα. 3, τα κλείνω όλα μαζί. Το επόμενο το αφήνω άπλεκο, εδώ. Και πάω στο τελευταίο που κάνω ένα βουβό. Άπλεκο αυτό, βουβό στο τελευταίο. Παίρνω νήμα δηλαδή και τα κλείνω μαζί. Αυτό ήταν. Άλλη μία σειρά μας έμεινε, κορίτσια. Γυρνάω, κάνω το άρρηκτο στον αέρα και έμεινε η σειρά.
που θα ολοκληρωθεί μάλιστα με την πλέξη. Και αν έχετε παρατηρήσει, η πλέξη είναι ίδια με τις μειώσεις. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Θα σας τα πω και μετά λίγο πιο αναλυτικά για να τα καταλάβετε. Λοιπόν, πάμε τώρα. Είναι η σειρά με πλέξη. Αφήνουμε πάλι το πρώτο θυλάκι άπλεκο εδώ. Πάμε στο επόμενο. Παίρνουμε νήμα. Το κρατάμε. Πάμε στο τρίτο θυλάκι. Παίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε όλα μαζί. Προχωράμε την πλέξη μας τώρα. Μπαίνω στο ίδιο θυλάκι που μόλις έπλεξα. Κρατάω το νήμα. Μπαίνω στο επόμενο. Κρατάω το νήμα. Παίρνω νήμα. Τα κλείνω μαζί. Εδώ. Στο επόμενο. Εδώ. Στο επόμενο. Τα κλείνω όλα μαζί. Είναι η σειρά, είπαμε, που κάνουμε την πλέξη. Και τελευταία σειρά για το γλωσσάκι. Να ανοίξω λίγο το νήμα μου, να μου φτάσει και η τελευταία μου σειρούλα. Λοιπόν, ξαναμπαίνω στο ίδιο θυλάκι που έπλεξα, μπαίνω στο επόμενο, 3 στο βελονάκι, τα κλείνω όλα μαζί. Στο τελευταίο κλείνουμε με ένα βουβό. Και έτσι έχουν γίνει και 2 μειώσεις και στο τέλος. Βλέπετε? Ορίστε. Να το. Αυτό είναι το ωραίο το γλωσσάκι. Αυτό είναι. Που φυσικά μαζί με το άριχτο το περιμετρικό μετά που το έχουμε δει τόσες φορές θα βγει μια ομορφιά. Θέλω να σας ξαναεπισημάνω κάτι. Η μείωση που κάναμε είναι η ίδια με την πλέξη. Γι' αυτό σε κάθε σειρά που κάναμε την πλέξη προσθέταμε και ένα άριχτο στο τέλος. Για να μην φάμε πόντους. Αλλά δείτε τι όμορφο που δείχνει. Βλέπετε? Θα μου συνεχίσετε λοιπόν το πλεχτό. Θα ολοκληρώσετε με μία σειρά άριχτο γύρω-γύρω όπως το έχω κάνει εγώ εδώ. Βλέπετε τι ωραίο που έχει γίνει? Αυτή την ομορφιά. Και μετά είναι η στιγμή που θα βάλουμε τον καμβά μας, το κομμάτι του πλαστικού καμβά. Εδώ θα ανατρέξετε εσείς οι τσαχπίνες οι όμορφες στο βίντεο για τις σφόδρες και τα στακαρίσματα. Δείτε κάτω στο link. Εδώ λοιπόν φόδρα αν θέλετε και στακάρισμα. Πρώτα όμως το στακάρισμα. Και μάλιστα σε αυτή την τσάντα επέλεξα και έχω κάνει το τελευταίο περιμετρικό άριχτο μαζί με τον καμβά. Όπως σας δείχνω και στο βίντεο. Τώρα θα πάτε να το δείτε και αυτό. Ναι, μπράβο τα κορίτσια μου. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο βήμα. Αυτή η όμορφη τσάντα έχει πλαϊνά. Έχει και πολύ τσαχπίνικα πλαϊνά. Κοιτάξτε λιγάκι πόσο αρχίζει και φαίνεται. Πόσο όμορφο είναι και έτσι. Γιατί θα μπορούσε άνετα να γίνει και χωρίς πλαϊνά για να γίνει φάκελος. Αλλά εμείς σε αυτό το βίντεο θα δούμε και αυτά τα όμορφα πλαϊνά που σας έχω πει στην αρχή. Βλέπετε εδώ. Αυτά που κάνουν λίγο το οβάλ και πραγματικά ταιριάζουν τέλεια σε βραδινά τσαντάκια. Να τη βάλω όμως στη θέση της πάλι γιατί λιγάκι την πειράζω και ενοχλούν τα αγόρια μου. Λοιπόν, και πάμε λοιπόν να σας δείξω τα πλαϊνά της. Είστε έτοιμες να δούμε τα πλαϊνά? Ναι, είστε, γιατί είστε handy girls και είστε πάντα έτοιμες. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε ένα ωραίο κολπάκι λίγο διαφορετικό σε πλαϊνά που το έχουμε ξαναδεί σε μία τσάντα την Γκρέκα. Βλέπετε, θα πλέξουμε με αυτόν τον τρόπο. Είναι πολύ ωραία αυτά τα πλαϊνά για βραδινά τσαντάκια. Θα τα αφήσω στην άκρη και πάμε να σας τα ξεκινήσω για να τα δούμε. Θα τα πλέξετε την ίδια μέρα αυτά, κορίτσια. Ναι, μην μου τα αφήσετε μετά από μια εβδομάδα το άλλο. Μπορεί να βγει λίγο διαφορετικό. Εντάξει, το μεγάλο και το μικρό τα έχουμε ξαναπεί. Λοιπόν, ξεκινάμε και θα βάλουμε 17 συν 1 γαϊτανάκια. Μαζεύω το νήμα μου να μην σας μπερδέψω και δείτε με καλά. 17 συν 1 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 10, 11, 12, 13,
17, θέλω να είστε σίγουρες όμως ότι θα είναι 17. Μπορείτε να το πάτε και με τα εκατοστά, τα εκατοστά μας είναι 9 εκατοστά. Αλλά εγώ χρειάζομαι 17 θυλάκια χωρίς λάθος, συν 1. Γυρνάμε πίσω, κάνουμε από 1 άρεκτο σε κάθε θυλάκι για τα 16 θυλάκια βασικά. Από 1 άρεκτο για τα 16 θυλάκια από τα 17. Το τελευταίο θα βάλουμε αυξήσεις. Εδώ. 1 άρεκτο σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, και πάμε να σας πω, σε αυτό το σημείο θέλω να μετρήσετε σίγουρα ότι είναι 16 τα θυλάκια που έχετε. Γιατί εδώ το προλαβαίνουμε το λαθάκι, ναι. Λοιπόν, 2 μάρκερ θα είναι η παρέα σας αυτά τα πλαϊνά. Στο τελευταίο, στο 17ο, θα βάλω 3 άρρηκτα. Πάμε. 1 άρρηκτο, το έκανα. Εδώ θα βάλω και το πρώτο μάρκερ. Το πρώτο άρρηκτο, βάλτε το απευθείας για να μην μπερδευτείτε. Εδώ. Ολοκληρώνω το δεύτερο άρρηκτο μέσα στο ίδιο θυλάκι. Και ολοκληρώνω και το τρίτο άρρηκτο μέσα στο ίδιο θυλάκι. Όπου και εδώ, στο τρίτο, θα βάλω πάλι ένα μάρκερ. Θα δείτε αν με ακολουθήσετε ακριβώς πόσο εύκολο θα σας βγει το πλαϊνό. Συνεχίζουμε τώρα και έχουμε μπροστά μας 16 θυλάκια να κάνουμε από ένα άρρηκτο. Κυκλικά, περιμετρικά μάλλον να το πούμε, είναι περιμετρικά. Εδώ λοιπόν. Πάμε τώρα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας. Και ξανά έχουμε να κάνουμε από ένα άρρηκτο σε κάθε θυλάκι. Μέχρι να φτάσουμε στο σημείο που έχουμε βάλει τα μάρκερ. Μου το ωραίο το γλιτεράτο.
Εδώ. Και πάμε τώρα να δούμε τα ανοίγματα εδώ της δεύτερης, ας τη πούμε, σειράς, γιατί κάθε φορά θα λέμε σειρά όταν περνάμε από αυτό το σημείο. Λοιπόν, εδώ είχαμε βάλει 3. Έχουμε στο πρώτο, το μεσαίο και το τρίτο. Εδώ θα βάλουμε 2 άρεχτα σε αυτή τη σειρά, σε κάθε φυλάκι της στροφής, ας το πούμε. 1. Θα βγάλω το μάρκερ μου πάλι. Θα πάω και θα το βάλω σε αυτό το πρώτο. Όπα, δεν ανοίγει. Δεν θέλει να φύγει. Λοιπόν, θα πάω, θα το τοποθετήσω εδώ στο πρώτο που μόλις έφτιαξα, της επάνω σειράς. Θα προσθέσω μέσα σε αυτό το ίδιο θυλάκι άλλο ένα άρεχτο, 2 άρεχτα λοιπόν στη στροφή σε κάθε θυλάκι. 2 άρεχτα θα προσθέσω και στο δεύτερο θυλάκι. 1, 2 και εδώ είναι το τρίτο μου. 2 άρεχτα στο τρίτο θυλάκι. Εδώ. Θα βγάλω και αυτό το μάρκερ. Θα πάω και θα το προσθέσω εδώ, ώστε να ξέρω πια ότι τα 3 έχουν γίνει 6 θυλάκια. Την καταλάβαμε τη λογική και πόσο εύκολο είναι? Τι κάνω μετά? Συνεχίζω με ένα άρεχτο για τα 16 θυλάκια που απομένουν για να ολοκληρώσω τη στροφή μου, ας το πούμε, τη σειρά μου, αυτή τη σειρά. Κάνουμε από ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και τα 16 άρεχτα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρίζουμε και θα ξεκινήσουμε την τρίτη σειρά να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Πάλι θα κάνουμε 16 άρεχτα για αρχή, μέχρι να φτάσουμε πάλι στη στροφή που θα βάλουμε τα νέα ανοίγματα. Μου. Λοιπόν, και φτάσαμε στη στροφή μας. Εδώ τώρα έχουμε 6 θυλάκια, αν θυμάστε. Θα πρέπει να γίνουν 9 σε αυτή τη σειρά, δηλαδή να βάλουμε αυξήσεις. Πώς θα τις βάλουμε? Θα πάμε 1 άρεχτο, 2 άρεχτα, 1 άρεχτο, 2 άρεχτα, 1-2. Πάμε να το δούμε κιόλας. Πάμε και βάζουμε ένα άρεχτο στο πρώτο θυλάκι που έχουμε το μάρκερ. Όπως σας είπα, θα βγάζουμε κάθε φορά το μάρκερ μας, θα το βάζουμε εδώ στο καινούριο θυλάκι που φτιάξαμε. Λοιπόν, στο επόμενο θα βάλουμε 2 άρεχτα. Στο τρίτο ένα άρεχτο εδώ. Στο επόμενο 2 άρεχτα. Ένα άρεχτο στο επόμενο. Και εδώ που είναι το μάρκερ μας είναι να βάλουμε 2 άρεχτα. Ένα. Δεύτερο άρεχτο. Βγάζουμε πάλι το μάρκερ
Το βάζουμε στο τελευταίο μόλις θυλάκι που φτιάξαμε και έτσι έχουμε ανάμεσα στα μάρκερ 9 θυλάκια. Έλα, είναι πανεύκολο, κορίτσια. Συνεχίζουμε με 16 άριχτα για να ολοκληρωθεί και αυτή η σειρά. Ένα άριχτο δηλαδή σε κάθε θυλάκι σε αυτό το σημείο. Ωραία, ολοκληρώσαμε και τα 16 άριχτα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και ήρθε η ώρα για την τέταρτη σειρά πια. Να ανοίξω λίγο το πλεχτό μου και πάμε. Μέχρι να φτάσουμε στη στροφή, έχουμε πάλι μέχρι να φτάσουμε στο μάρκερ εδώ, παραμένουν τα 16 άριχτα. Προχωράω λοιπόν, τέταρτη σειρά. Ξεκινάει με 16 άριχτα μέχρι να φτάσουμε στη στροφή και στο μάρκερ. Εδώ. Στη σειρά μας εδώ, τα 9 θυλάκια που έχουμε πρέπει να γίνουν 12. Που σημαίνει, θα πάμε ένα άριχτο, ένα άριχτο, 2 άριχτα. 1, 1, 2, 1, 1, 2. Εύκολο, έτσι. Πάμε λοιπόν. Τα 9, 12. Ένα άριχτο λοιπόν εδώ που είναι το μάρκερ. Μπορούμε να το βγάλουμε κιόλας πια. Βγάζουμε το μάρκερ και πάμε να το βάλουμε στο πρώτο θυλάκι που μόλις φτιάξαμε. Εδώ. Λοιπόν, στο επόμενο θα βάλουμε πάλι ένα άριχτο. Στο τρίτο 2 άριχτα για να κάνουμε να αρχίσουν οι αυξήσεις μας. Ένα άριχτο πάλι στο επόμενο. Ένα άριχτο στο δεύτερο. 2 άριχτα. Εδώ. Ένα άριχτο στο επόμενο λοιπόν. Ένα άριχτο ξανά. Και 2 άριχτα εδώ στο ένατο και τελευταίο. Και όπως πάντα θα βγάλουμε το μάρκερ μας. Θα το βάλουμε στο τελευταίο εδώ γαϊτανάκι που μόλις φτιάξαμε. Εδώ. Τα 9 θέλαμε να γίνουν 12, άρα πήγαμε 1, 1, 2, 1, 1, 2 μέχρι να ολοκληρωθούν από μάρκερ σε μάρκερ. Εύκολο αν βάλετε τα μάρκερ, κορίτσια. Συνεχίζουμε με 16 άριχτα, δηλαδή ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Να ανοίξω το νήμα μου και μας έχει μείνει μία σειρά ακόμα με αυξήσεις, κορίτσια. Θα πάμε να τη δούμε και αυτήν.
Εδώ, το τελευταίο άριχτο από τα 16. Σηκώνουμε πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα για να ξεκινήσουμε την πέμπτη και τελευταία σειρά με ανοίγματα. Προχωράμε πάλι με 16 άριχτα. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε πάλι στα μάρκερ και στη στροφή μας. Εδώ λοιπόν 16ο άριχτο και πάμε τώρα. Είχαμε φτάσει και έχουμε 12 θυλάκια που θέλουμε να τα κάνουμε τώρα 15. Που σημαίνει οι αυξήσεις μας θα είναι ένα άριχτο, ένα άριχτο, ένα άριχτο, 2 άριχτα και επανάληψη. Πάμε να τα δούμε. Τα 12 να γίνουν 15. Εδώ βάζουμε ένα άριχτο. Το μάρκερ δεν χρειάζεται σχετικά από εδώ και πέρα, το αφήνω ή θα το βγάλω. Είναι η τελευταία σειρά, άρα δεν έχουμε να μετρήσουμε κάτι άλλο. Ένα άριχτο και στο επόμενο. Τρία από ένα άριχτο, 2 στο τέταρτο. Και επαναλαμβάνουμε. Ένα άριχτο. Ένα άριχτο. Ένα άριχτο. 2 άριχτα. Ένα άριχτο και στο επόμενο. Ένα άριχτο και στο επόμενο και 2 άριχτα στο τελευταίο. Βγάζω το μάρκερ για να πλέξω και πιο εύκολα. Στο τελευταίο λοιπόν 2. Ολοκληρώνουμε τη σειρά μας με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι τα τελευταία 16 θυλάκια που έχουμε. Ελάτε να το ολοκληρώσουμε, να το δείτε και ολοκληρωμένο και τέλος το πρώτο πλαϊνό βήμα. Ακολουθήστε τα βήματά μου για τα μάρκερ και θα δείτε πόσο εύκολα θα γίνει και από κάποιο κορίτσι που μπορεί να μην μπλέκει, να μην έχει καλή εμπειρία βασικά. Δοκιμάστε αυτά τα πλαϊνά για τα βραδινά σας τσαντάκια, πραγματικά αλλάζουν τελείως μορφή, γίνονται πιο κυριλέ, πιο elegant, κάπως έτσι θα το πω. Λοιπόν, προσέχτε με τώρα. Εδώ, να το, δείτε λιγάκι, έτσι θα μπει το πλαϊνό. Από ό,τι βλέπετε, εγώ πλέκω λίγο αραιά στο βίντεο για να βλέπετε, έτσι. Κανονικά το πλεχτό μας είναι σε αυτή τη μορφή, όπως και όταν μπαίνει ο καμβάς, αυτό γίνεται έτσι. Να σας δείξω ένα κολπάκι τώρα για τον καμβά. Εδώ, το τελευταίο περιμετρικό άριχτο που πρέπει να κάνουμε, θα μπει μαζί με τον καμβά. Έχω κόψει ένα μικρό κομματάκι για να το δείτε πώς το έχουμε φτιάξει. Δείτε το λίγο. Βλέπετε? Εδώ είναι το πλαϊνό μου που το έχω ήδη στακάρει για την έτοιμη μου τσάντα και έχω κόψει εδώ στο ύψος που χρειάζομαι τα τελευταία 2 σειρές κουτάκια. Έχω κόψει το ένα κουτάκι δεξιά και αριστερά για να μου γίνει ακόμα πιο όμορφο το πλαϊνό μου. Θα ανατρέξετε εδώ, όπως σας είπα και πριν,
το βίντεο με τις φόδρες και τους καμβάδες, τα σκληρητικά, το link από κάτω, για να δείτε ακριβώς πώς θα το πιάσετε. Το τελευταίο περιμετρικό άριχτο το πιάνω μαζί με τον καμβά. Εντάξει κορίτσια μου, δείτε το, από αυτή την πλευρά θα πάει και μαζί τεντώνουμε, όπως δείχνω στο βίντεο, και πιάνουμε και κάνουμε το περιμετρικό άριχτο. Λοιπόν, ας τα αφήσω όμως αυτά στην άκρη τώρα. Να δούμε λιγάκι μαζί πώς γίνονται τα ωραία μας εδώ τα κομμάτια. Δείτε, έχουμε ένα. Ώρες σκέφτομαι ότι θα κάνω ένα βίντεο μόνο για τα ενώματα. Πλαϊνά και πώς ενώνονται και αυτά. Ειλικρινά θα το κάνω, γιατί τα δείχνουμε σε κάθε βίντεο. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, θα βρείτε πού ακριβώς σας αρέσει να γυρίσει. Τα πλαϊνά μας, αυτά που φτιάξαμε τα όμορφα, για να ξέρετε κι εσείς, είναι 13 εκατοστά ύψος και 6 εκατοστά φάρδος. Πάμε τώρα να ενώσουμε με τον κλασικό τρόπο που έχουμε δει σε πάρα πολλά βίντεο. Μα σε πόσα βιντεάκια έχουμε δείξει πώς ενώνουμε. Λοιπόν, βάζουμε την ωραία μας τη βελόνα την πετονιά. Θα ξεκινήσετε απευθείας από το κάτω μέρος, το καταλαβαίνετε γιατί. Θα ενώσετε και θα γυρίσουμε. Το ένωμα είναι το γνωστό που έχουμε μάθει να κάνουμε τα ενώματα. Βλέπετε, βελόνα μπετονιά και ένωμα. Σας κάνω 1-2 βελονιές, αλλά πραγματικά ξέρω ότι θα το κάνετε ακόμα καλύτερα από αυτό που θα δείτε εδώ τώρα. Λοιπόν, θα κάνω μια άλλη βελονιά, θα μπαίνω μέσα στο μισό εσωτερικό θυλάκι, εδώ. Θα φίξω λίγο την κλωστή μου. Πάω λοιπόν λίγο χιαστή εδώ. Μπορεί να επιλέξετε όποιο ένωμα έχω κάνει από βίντεο. Δεν έχει καμία σημασία. Τι σας αρέσει. Εμένα, γιατί είναι λεπτό το νήμα, έτσι ήθελα να είναι πιο ντελικάτο και να πιάνω το μισό θυλάκι. Μπορείτε να βάζετε και μάρκερ για να το κρατάτε, για να είστε σίγουρες ότι το έχετε πιάσει σωστά. Αλλά αν έχετε κάνει τα περιμετρικά άριχτα στα πλαϊνά, έχετε κάνει το περιμετρικό άριχτο και στο σώμα της τσάντας, κοιτάξτε πόσο εύκολο γίνεται. Εννοείται σε αυτό το σημείο έχει μπει η φόδρα, μη μου το ξεχνάτε. Ναι. Ειδικά σε αυτό το τσαντάκι που μπαίνει ο μαγνήτης που ράβεται, δεν χρειάζεται να αφήσετε ούτε άρα αυτή τη φόδρα, ούτε κάτι άλλο. Θα μου προχωρήσετε με αυτόν τον τρόπο, θα ενώσετε όλο το πλαϊνούλι εδώ, δείτε το ωραίο. Βλέπετε, και θα κάνετε και το ίδιο από την άλλη πλευρά. Και πάμε τώρα να σας δείξω στην έτοιμη, γιατί αυτή είναι λίγο αχαρούλα τώρα ακόμα, έτσι μόνο μπορείς να πεις κάπως κάτι γίνεται. Λοιπόν, την αφήνω από εδώ. Και προσέχτε τι σκέφτομαι να κάνω. Πάω σε ένα άλλο κομμάτι που έχουμε έτοιμο. Εδώ. Προσέχτε. Όπως είπαμε, μπορούν να μπουν απλά η πεταλούδα, μπορεί να μπει η καρδιά, μπορεί να μπει... Μας ταιριάζει κανένα άλλο. Μπορεί να μπει αυτό εδώ το όμορφο. Βλέπετε, το μαύρο, γιατί είναι χρυσό το λέω, όχι για κάτι άλλο. Θα μπορούσε και το πράσινο. Εγώ σε αυτήν, ολοκληρωμένη, ξέρετε τι θα κάνω. Θα πάρω και θα βάλω φτερό, κορίτσια. Και ωραία την πεταλούδα. Προσέχτε τι μπορείτε να κάνετε εδώ. Το φτερό θα το πιάσετε από την κάτω πλευρά. Να βγει επάνω. 1 με 2 σειρές. Βλέπετε τι εννοώ. Όταν λοιπόν θα κλείσει ο φάκελος, δείτε τι ομορφιά και πόσα ωραία στολίδια μπορούν να μπουν σε μια βραδινή τσάντα και να την αλλάξετε. Αυτό λοιπόν θα ραφτεί από το κάτω σημείο πάνω στη φόδρα. Όπως ράβεται, τα φτερά μας γενικά έχουν τρέσα επάνω, όπως βλέπετε, που ράβεται. Δεν το ήθελα εξωτερικά, θα το βάλω λοιπόν από κάτω, θα το κάνω τσαντάκι ενώνοντάς το και θα μπει και η πεταλούδα. Το αποφάσισα τώρα, αυτή τη στιγμή. Θα είναι κουκλί, θα είναι τέλειο. Λοιπόν, πάμε όμως να σας το δείξω τώρα και κάποιες λεπτομέρειες στο πράσινο, που είναι έτοιμο, δεμένο, ωραίο, πανέμορφο και δείτε λιγάκι μία ομορφιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο εδώ. Βλέπετε, έχει ραφτεί το μαγνητάκι πάνω κάτω. Είπαμε ότι έχουμε τα ραφτά μαγνητάκια εδώ, όχι με ποδαράκι. Είναι 2 κομμάτια, έχουν θυλάκια, είναι οι δυνατοί μαγνήτες. Επιμένω γι' αυτό, γιατί υπάρχουν κάποιοι άλλοι που είναι πιο αδύναμοι και δεν κάνουν για τσάντα, είναι για άλλο σκοπό. Λοιπόν, μια πολύ ωραία ιδέα είναι, ακόμα και αν σας προβληματίζει, αν θα βάλετε το μαύρο π.χ. σε ένα έντονο χρώμα, θα μπορούσατε από μέσα να βάλετε μαύρη φόδρα. Με καταλαβαίνετε, δηλαδή να το συνδυάσετε πέτρα
στόλισμα με φόδρα μέσα, ώστε να μην σας χτυπάει αντίθεση αν έχετε διαλέξει ένα χρώμα εκρού, ένα χρυσαφί, ένα οτιδήποτε. Λοιπόν, δείτε λιγάκι τι ωραία που κάθονται τα πλαϊνά αυτά που μόλις φτιάξαμε μαζί. Δείτε λιγάκι. Δείτε πόσο αλλάζει την τσάντα. Δείτε τη φοδρίτσα. Λοιπόν, κοριτσιά, αυτός ο φάκελος είναι ο νέος έρωτας. Τα σπάει, είναι το Sparkle Pochette της Handybrand, που ξέρω ότι θα το κρατήσετε και θα κάνετε κάτι ομορφιές κι εσείς με το νήμα Silky Prada ή με το Metal Core το νήμα. Και με τα δύο θα γίνει φανταστική. Αυτό που θέλω εγώ να δείτε, τα link κάτω στην περιγραφή, είναι σε kit, είναι τα υλικά, είναι οι πέτρες ξεχωριστά, είναι τα πάντα. Θα χαρώ λοιπόν να δω το δικό σας ξεχωριστό φάκελο glam και να τρίζουν τα πατώματα από τον τρόπο που θα βγείτε στα γιορτές. Θα χαρώ λοιπόν να σας δω στο επόμενο βίντεο. Κάντε μου εγγραφή επάνω, τώρα εκείνο το κουδουνάκι, πατήστε το εγγραφή και μην μου λέτε ότι μπερδεύεστε και δεν βλέπετε που γίνεται εγγραφή. Εγγραφή περιμένω και σχόλιο περιμένω. Και πείτε μου και πώς ονομάζουμε την πλέξη μας που δεν είχα όνομα. Φιλάκια κορίτσια μου, καλή συνέχεια σε όλες.